κατευθείαν εδώ. Τους ευχαριστούμε και αυτούς που μας στηρίζουν κάθε φορά σε κάθε προσπάθειά μας. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ με αφορμή την επέτειο της ιστορικής και ηρωικής μάχης της Κρήτης. Συμπληρώνονται 74 χρόνια από τότε που οι Γερμανοί επιχείρησαν για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία να κατακτήσουν περιοχή μέσω αεροπορικής εφόδου. Οι Γερμανοί τα κατάφεραν, αλλά τους κόστησε αρκετά, ώστε να μην επιχειρήσουν ξανά άλλη αεροπορική έφοδο της ίδιας κλίμακας κατά τη διάρκεια του πολέμου. Η Κρήτη τελικά υπέκυψε από το βάρος της τρομερότερης πολεμικής μηχανής που γνωρίζει ο στον κόσμος. Οι εγκαθαριστικές επιχειρήσεις των Γερμανών τελείωσαν στις 31 Μαΐου και ο Αγγελατός Σταυρός κυμάτισε σε όλο το αιματοβαμμένο νησί. Μαζί με την Ελλάδα και την άλλη Ευρώπη περνούσε τώρα και η Κρήτη τη σειρά της στη ζωφερή νύχτα του ρατσιστικού τρόμου. Η κατοχή άρχισε και μαζί τα φρικαλαία τύπηνα και απερίγραπτες ομότητες των κατακτητών, εις βάρος του άμαχου πληθυσμού, με πρώτο θύμα το χωριό Κάτανο. Ήταν τόσο βαρύ το τίμημα της υποταγής της Κρήτης για τους Γερμανούς, που ακόμα και ο ίδιος ο Χίτλερ, παραδίδοντας το παράσημο στον κατακτητή της Κρήτης, στρατηγός Στούντερ, δεν κρατήθηκε να ομολογήσει ότι η Κρήτη απέδειξε ότι οι μεγάλες ημέρες των ανεξαρτητών είχαν τελειώσει. Η μάχη της Κρήτης είναι προπάντως και κυρίως κριτικό γεγονός. Έχει μια ιδιαίτερη φυσιογνωμία, μοιάζει λευκή μοναδικότητα που κάνει τους ιστορικούς να χαρακτηρίζουν ως την πιο πρωτότυπη και παράδοξη μάχη στην ιστορία των πολέμων. Πού εγγύεται αυτή η ιδιαιτερότητα και πού είναι ο μεγάλος τίτλος της? Ασφαλώς στην ενεργό, θυελλώδη και αυθόρμητη συμμετοχή του απλού λαού. Του λαού που δεν ήταν στρατευμένος, που δεν εκτελούσε διαταγές, που δεν υπηρετούσε προδιαγεγραμμένο στρατιωτικό ή διπλωματικό σχέδιο, που δεν περίμενε αναγνωρίσεις, μετάνια και διακρίσεις. Του λαού που άκουσε τις φωνές της καρδιάς του και την αγανακτισμένη κραυγή των προγόνων του, τη φωνή της μακρόχρονης ιστορίας του, και ξεσηκώθηκε σύσσωμος, αυθόρμητος, χωρίς υπολογισμούς και χωρίς φόβους. Κανείς δεν τον διέταξε, κανείς δεν τον επιστράτευσε. Ο μεγάλος μας συμπατριώτης, ο Νίκος ο Κωνσταντζάκης, το είπε απλά. Οι Κρητικοί, όπως όλες οι γενναίες ψυχές, στην άκρα απελπισία βρίσκουν τη λύτρωση. Δεν ξέρω αν υπάρχει στον κόσμο μια άλλη χώρα όπου οι χωρικοί να βλέπουν τον πόνο, τη θυσία, την ατομική τους καταστροφή από τόσο ύψος. Αξίζει να σημειώσουμε ότι ο Γερμανός διοικητής του Φρουρίου στην Κρήτη, σε μια αποκαλυπτική συνομιλία του με τον Σουηδό αντιπρόσωπο του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού, ανέφερε: οι Κρητικοί, όταν βρίσκονται μπροστά στο εκτελεστικό απόσπασμα, έχουν πάνω τους κάτι μυθώδες. Φαντάζουν σαν τους μυθικούς ήρωες, είναι τόσο περήφανοι και τραγικοί την ώρα εκείνη του θανάτου, που όποιος τους δει δεν είναι αδύνατο να μην τους θαυμάσει. Πολλές φορές, όταν πρόκειται να γίνονται εκτελέσεις, άφηνα το γραφείο μου και έβγαινα στο μπαλκόνι μόνο και μόνο για να τους θαυμάσω. Σε κανένα άλλο λαό δεν είδα τέτοια περιφρόνηση προς το θάνατο και τόση αγάπη προς την ελευθερία. Στη σημερινή εποχή που ζούμε, τέτοιες στάσεις ζωής παραμένουν ορόσημα, φωτεινοί φάροι καθοδηγητές της ζωής μας, μια ζωή που θέλουμε και απαιτούμε να έχει νόημα, ιδανικά αξίες, μια ζωή ουσιαστικής, μια δημιουργικής ζωής γεμάτη δράση, προοπτική και μια ζωή που να διακρίνεται για τον ηρωισμό και την αξιοπρέπεια, έννοιες που καταρακώθηκαν τα τελευταία χρόνια. Ας έχουμε λοιπόν παράδειγμα ζωντανό στη συνθήκη μας και οδηγό στην πορεία μας στην οριακή αντίσταση των συμπατριωτών μας. Και ας γίνουμε μιμητές του έργου τους και άξιοι συνεχιστές, ειδικά στους χαλεπούς καιρούς που διανύουμε τώρα στο κατόφλι του 21ου αιώνα. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η Κρήτη. Και σας εύχομαι καλή διασκέδαση σήμερα. Να παρακαλούσα και το Πάνη Ψαράκη να μας πει δύο κουβέντες, όπως κάθε φορά. Ένα χειροκρότημα με το Πάνη Ψαράκη. Αξιότιμοι πρόσωποι του γενικού μας προξενείου, σοβαρά κύριε Πρέσβη, κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί φίλοι.
ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έρχομαι από την Κρήτη. Και μάλιστα από το νεκροταφείο στο οποίο είναι θαμμένοι όλοι οι Γερμανοί πεσόντες στην Κρήτη. 4.668, αν θυμάμαι καλά τον αριθμό. Εγώ τι να προσθέσω σε αυτά που μας είπαν. Οι τάφοι εκείνοι μαρτυρούν την αποτυχία του κάθε πολέμου. Γιατί διαβάζαμε χρονολογίες και οι περισσότεροι ήταν από 18 μέχρι 25 ετών. Επίσης, οι τάφοι οι ίδιοι ήταν ένα κήρυγμα το καλύτερο, το πιστικότερο κήρυγμα ειρήνης και αγάπης μεταξύ των λαών. Δυστυχώς η Ευρώπη, εκείνη που πολέμησε τον φασισμό τότε, δεν κατάφερε να επαληθεύσει τις προσδοκίες των λαών της. Και περίμεναν οι λαοί της Ευρώπης, όπως μετά το δεύτερο πόλεμο, φύτρωσαν φιλιρηνικές οργανώσεις, παγκόσμιες και τοπικές. Να αλλάξει το κλίμα, σήμερα υπάρχει πάλι πολλή απογοήτευση. Όχι για τη Γερμανία πλέον, για την Ευρώπη. Και μακάρι η νέα γενιά, τα παιδιά μας σήμερα, να γίνουν συνεχιστές του πνεύματος που μας είπε πρωτήτερα ο Πρόεδρος και να αλλάξει επομένως η Ευρώπη προς το καλύτερο, γιατί ό,τι καλό έχει ο κόσμος σήμερα το έδωσε η Ελλάδα, το έδωσε η Ευρώπη. Σήμερα αυτό δεν είναι καθόλου βέβαιο. Σήμερα μιμείται, ακολουθεί, πολλές φορές προπορεύεται σε σιωπές ή σε βιότητες. Είδατε τι γίνεται στη Μεσόγειο σήμερα. Και κανείς δεν μιλεί. Και κανείς δεν είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει, να δράσει για να γίνει κάτι εκεί. Όλοι κλείνουμε τα μάτια. Χάνονται οι Ορθόδοξοι σε λίγο από την Αίγυπτο και τις άλλες χώρες. Χάνονται οι Χριστιανοί. Ήδη το Ισλάμ, κατά γενική ομολογία των ειδικών, όχι των εφημερίδων, των ειδικών, πορεύεται ολοταχώς να είναι η πρώτη θρησκεία σε λίγο. Και μάλιστα η θρησκεία που τρέφει όχι πλέον την αγάπη, την ειρήνη και το φιλότιμο που γνώρισαν οι Γερμανοί ή θαύμασαν στην Κρήτη, αλλά τους διχαντιστές, τη βαρβαρότητα, τη βία, την καταστροφή. Μακάρι τα παιδιά μας να μην μείνουν εκεί. Τα διδάγματα που θα πάρουν, τα πιστεύω που θα φτιάξουν στον εαυτό τους, να είναι πιστεύω ειρήνης, πιστεύω αγάπης, πιστεύω Θεού και πιστεύω συνεργασίας λαών και ανθρώπων. Σε αυτό το πνεύμα πιστεύω ότι γιορτάζουμε και τιμούμε τους προγόνους μας που έπεσαν για την μάχη της Κρήτης και για την πατρίδα μας γενικότερα, και σε αυτό το πνεύμα καλούμε όλους, και την Ευρώπη αλλά και εμάς, να υπερασπιστούμε, να ζήσουμε, να δούμε. Ζήτω το πνεύμα της ειρήνης και της αγάπης λαών και πολιτισμών, ζήτω η Κρήτη. Θα παρακαλούσα και την πρόσωπο από το Γενικό Προξενείο εδώ της να μας πει δυο κουβέντες. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Η κυρία Μαρκουσάκος, δυο κουβέντες. Θα ήθελα να μεταφέρω εγώ τις θερμές ευχές του Γενικού Προξένου κ. Γρηγόρη Δεραβέκτουρα στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Κρητών και στα μέλη του, με την ευκαιρία του φετινού καθιερωμένου εορτασμού της Ηρωικής Μάχης της Κρήτης. Όπως κάθε χρόνο και φέτος, το Γενικό Προξενείο συνεορτάζει μαζί με τους Κρήτες της περιοχής μας το μοναδικό αυτό ιστορικό γεγονός που αποτέλεσε μια φωτεινή σελίδα ηρωισμού και αυτοθυσίας μέσα στη μακραίωνη ιστορία του κρητικού λαού. Η αυτόκριτη και αυθόρμητη προσέλευση του απλού κρητικού λαού νέων και ηλικιωμένων, εφόσον οι μάχημοι Κρήτες δεν είχαν επιστρέψει ακόμη από το αμυντικό μέτρο. Για την υπεράσπιση του πατρόου εδάφους από την αποαέρωση θρύδια αεροπορική επιδρομή τις πρωινές ώρες της 21ης Μαΐου του 1941, δεν απέτρεψε με την κατάκτηση της Μεγαλονήσου, αλλά υπέφερε ανυπολόγιστη ζημιά και τεράστιο κόστος στον εισβολέα.
Εξαιτίας της αιματηρής συγκριτικής αντίστασης, εξουδετερώθηκε το επίλεκτο σώμα των αλεξιπτονιστών της γερμανικής αεροπορίας, το οποίο δεν ξαναχρησιμοποιήθηκε πλέον κατά τη διάρκεια του πολέμου. Η μάχη της Κρήτης συνετέλεσε και στην πειραιά καθυστέρηση της επιχείρησης Μπαρμπαρόσα προς το ρωσικό μέτωπο. Την ξεχωριστή ημέρα λοιπόν αυτή, ευχόμαστε στο Σύλλογο Κρητών του Ντούσελντορφ, στον κρητικό λαό και στην Ελλάδα, να εορτάζει με αίσθημα υπερηφάνειας και ευγνωμοσύνης προς τους ηρωικούς του πεσόντες στη μάχη, κάθε χρόνο την ιστορική αυτή επέτειο, η οποία θα εμπνέει και καθοδηγεί τις γενναίες του μέλλοντος. Με τη σειρά μου τώρα να ευχαριστήσω και τους χορηγούς της απόψινής βραδιάς, τον κύριο Παπαδάκη Γιώργο με την εταιρεία Automatis, εταιρεία που ενοικιάζει αυτοκίνητα στην Ελλάδα, στην πατρίδα μας και μας έχει προσφέρει για μια εβδομάδα ενοικίαση αυτοκινήτου σε όλη την Κρήτη αξίας 200 ευρώ. Ένα χειροκρότημα για τον κύριο Παπαδάκη. Υπάρχουν εκτελεστικά στα τραπέζια σας, να τα δείτε και όποιος χρειαστεί αμάξι το καλοκαίρι να ξέρει που θα απευθυνθεί. Επίσης, να ευχαριστήσουμε το Βυζάντιο που μας έκανε πάλι δώρο ένα κούτσια αξίας 15-20 ευρώ για 2 άτομα. Ένα χειροκρότημα για το Βυζάντιο. Και να ευχαριστήσουμε επίσης τον διοργανωτή που το όνομα μου διαφεύγει, που έχει κάνει δώρο ένα ειστήριο για τη συναυλία του Ρέμου την επόμενη εβδομάδα στο Leverkusen, να πάτε καλά. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Ας ξεκινήσουμε με την μουσική. Καλή διασκέδαση σε όλους μέχρι το πρωί. Ευχαριστώ πάρα πολύ.